τη Βλάχα Νάξου, δεύτερο χορό τον Πεντοζάλη, τρίτο χορό το Σιρτάκι, παρέα με τα παιδιά και τέταρτο τον χορό της Λεβεντιάς. Θα παρακαλούσα πολύ όλα τα παιδιά. Παιδιά, τι λέτε, να κάνετε λίγο χώρο να χορέψουμε κι εμείς. Yeah.
Τον πρώτον έχω, Τον πρώτον έχω, λέω. Γιάννη, κάτσε και μια φωτογραφία κονσερτάκι. Γιάννη, τράβα. Ζεμπεκιά χόρυψαν, έτσι, μια χαρά. Ναι. Είναι εδώ.